Δεν πάει καλά η Ομόνοια, εσύ, η σειρά 9 και οι κομμουνιστές είναι down, χάλια, πληγωμένος, διότι η μεγάλη βασίλισσα του Κυπριακού ποδοσφαίρου εδώ και 5 αγώνες, εδώ και ένα μήνα χωρίς νίκη. Απίστευτο, αλλά αληθινό, χωρίς υπερβολή. Αύριο είναι ο αγώνας ζωής και θανάτου. Αν δεν κερδίσει αύριο, η Ομόνοια δεν θα σκύβει με Ευρώπη και θα παίξει μπαράζ για να μείνει η πρώην κατηγορία που ζούμε στην Κύπρο. Καλά είσαι, καλά άνθρωπε μου. Ο Χριστόφιας είναι λυπημένος τώρα. Ο Χριστόφιας, οι κομμουνιστές, η φύλλα 9 και εγώ, το διάσημο Μοναστέρι, Superstar, μαστούτρα της Ομόνοιας, εδώ και ένα μήνα είμαι ντάου, χάλια και πληγωμένος. Και εμείς ντάου είμαστε. Και με ευχαρίστημα νόσημα ότι η Ομόνοια είναι ένα Παναήρι ούλια χάβαρη. Δεν έχουν και αδικό, κάτσε. Κάνε βάλει μια πρόβλεψη αύριο για το παιχνίδι. Κοίταξε να δεις, αύριο ο αγώνας... Εγώ σου μιλάω, αύριο ο αγώνας είναι ντέρπι. Είναι ο αγώνας της χρονιάς. Το ντέρπι της λεπτοσίας, το ντέρπι όλων των εποχών. Και να σου πω, πιστεύεις ότι το ΑΠΟΕΛ όντως είναι η καλύτερη ομάδα στην Κύπρο? Και το ΑΠΟΕΛ είναι χαλιά. Καλά, αυτό σε ρωτάει, εμένα ρωτάς. Και το ΑΠΟΕΛ είναι χαλιά και η Ομόνοια χαλιά. Απλώς το ΑΠΟΕΛ είναι πιο χάλια. Είναι πιο ωραία ομάδα, διότι ανέβηκε μετά την νίκη. Πες μας τα προγνωστικά σε αυτά τώρα. Με τον Απόλλω στα χαρτιά. Αυτά πολιτικά τώρα που έπιασε εκεί, έγινες πολιτικά της. Αποτέλεσμα, πες αύριο. Είναι ντέρπι της λεπτοσίας. Ναι, καλά είναι. Της χρονιάς. Το ξέρουμε αυτό. Εδώ και ένα μήνα η Ομόνοια παίζει με 8 παίχτες. Βαρβουτσής, δεφορμέ. Τι λες αγόρι μου, είναι και φίλος της Βάσιας τώρα, μιλείς για το... Είναι για το Πεκίνο, Ολυμπιακούς του Πεκίνου, 100 μέτρα. Κεντέρης και Καλούις, χάνει ευκαιρίες από μισό μέτρο. Εδώ ο Τερματοφύλακας έγινε ο κορπός και είμαι ο Παπάη, τα ρηχόμενα highway και πλατεία της Αρίας. Τόσο καλός παίκτης είναι. Άλλος. Ποιος είναι ο πιο φορμαρισμένος παίκτης της Ομονίας? Ο καλύτερος. Η Ομόνοια είναι η βασίλισσα του Κυπριακού ποδοσφαίρου. Καλά, εντάξει. Είναι ομάδα με κερκίδα, Κινέζοι, Τσεκεβάρα, κομμουνιστές, αλλά παγκύπρια. Είναι η ομάδα που θέλει να είναι φαβορή στο πλάσιμα και κύπελλο. Και αύριο ο αγώνας, αν δεν κερδίσει η Ομόνοια, θα έχουμε επεισόδια, τρομοκρατία. Όχι επεισόδια και τρομοκρατία. Το ποδόσφαιρο είναι παιχνίδι, αγόρι μου. Είναι όλα μέσα και ισοπαλία και ήττα και ήττα. Ισοπαλία, έτσι. Είναι ντέρπι της λεπτοσίας. Εντάξει, να κάνουμε. Είναι το παιχνίδι χρονιάς. Και το ΑΠΟΕΛ καίγεται και η Ομόνοια καίγεται. Αλλά η Ομόνοια έχει 5 αγωνιστικές χωρίς νίκη. Άλλη μία. Απίστευτο, αλλά αληθινό. Αύριο θα κάνουν πορεία διαμαρτυρίας, λέει. Συλλαλητήριο. 6 ώρα για να φύγει η διοίκηση. Θα πας. Τι θες έκανε τώρα η διοίκηση? Ζούμε στην Κύπρο. Όταν χάσει η Ομόνοια ή το ΑΠΟΕΛ ή ο Απόλλω ή η Ανόρθωση ή ο Βαρύς στην Κύπρο, αν τους βάψουν την μπάλα πράσινη, θα πάει για πατσίκα. Είναι μια χάμπαρη. Κάτσε να βρει τώρα. Καβάλωση με το Συμβούλιο, με τον Πρόεδρο, με τον Ιταλία. Τώρα ο Σεραφείμ, δεν μπορεί να βάλει ο μπάτσι μπάλα στα δίκτυα. Μας τρελάνετε. Ναι, αλλά η Ομόνοια έχει 5 αγωνιστικές, δεν παίζει μπάλα. Και φταίει ο προπονητής, φταίει ο πρόεδρος. Διότι οι οπαδοί είναι πληγωμένοι πολύ, διότι ξεκινούν οι ίδιοι παίκτες εδώ και 5 αγωνιστικές. Λοιπόν, εντάξει, βάλε μια άνω τελεία, περιμένεις εκεί. Αθήνα λέει. Αθήνα, ναι. Over Αθήνα. Γεια σας. Εδώ είμαστε. Πού βλέπετε? Το ακόμα δεν το βλέπω, σας ακούμε. Μας ακούτε μόνο? Τώρα σας λέω. Άλλαξε. Πω, η Έλενα, θεά. Έλενα, πότε θα έρθεις κορίτσι μου στην Κύπρο? Σας έχω επιθυμήσει πάρα πολύ. Και εμείς επιθυμήσαμε. Ο μάνατζερ μου θα τα έχει κανονίσει όλα. Εμείς επιθυμήσαμε εκείνο το ωραίο παντελόνι που φορούσε με τις τρύπες. Φοβερό. Και άλλα πράγματα. Έχουμε άλλα τώρα? Δεν έχεις πάει πιο μπροστά την τρύπα? Ναι, όχι την τρύπα, άλλα πράγματα έχουμε κάνει τώρα. Θα το μάθουμε από Λοιπόν, κοντά. Αντρέα και Παναγιώτη, Έλα. ακούστε προσεκτικά. Ναι. Η Έλενα Μπέντη σε λίγες μέρες κατεβαίνει Κύπρο.